Στο φράστου στο μικρόφωνο, ο Λάζαρος ο Αυγερινός στη ρύθμιση του ήχου, η Στάσια η Παπαγεωργίου στις επικοινωνίες και ο EJ Spirit στην rock και ραλιτζίδικη, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, μουσική που ακούμε. Μιλήσαμε για το Ράλι Ακρόπολης, που το μεγάλο παγκόσμιο αθλητικό, θα το λέω εγώ και θα επιμένω, γεγονός που γίνεται στη χώρα μας κάθε χρόνο, και μιλήσαμε και με έναν νικητή του Production WRC, που overall νικητή, τον Αθανασούλα, πρώτο Έλληνα και 8ο γενικής, και πραγματικά χαρήκαμε για την νίκη του, αλλά ακούσαμε ότι του στοίχησε και ότι αυτή η συμμετοχή στοίχησε 80.000 ευρώ. Αυτή είναι η ακριβότερη εμπλοκή για έναν στην Ελλάδα που θέλει να τρέξει, να νοικιάσει ένα αυτοκίνητο επίπεδου παγκοσμίου πρωταθλήματος, και δεν είναι προσιτή σε όλους όσους χορηγούς και να βρεις, δεν γίνεται. Υπάρχουν και άλλες μορφές όμως αγώνων στην Ελλάδα. Είναι τα ραλί μας τα τοπικά, είναι σήμερα στο Βερβενδό που γίνεται η ανάβαση, ήταν το ράλι Φίλιππος με πολύ σημαντικά λιγότερα έξοδα. Υπάρχουν όμως και οι καθαρά ερασιτέχνες που με τα αυτοκίνητα της καθημερινότητάς τους δημιουργούν κλαμπ και πηγαίνουν σε ασφαλή μέρη όπως είναι οι πίστες πότε και κάνουν διάφορες μαζόξεις και χαίρονται με ασφάλεια τις δυνατότητες του αυτοκινήτου τους και γεμίζουν και αυτή η αδρεναλίνη, να είστε σίγουρος. Τέτοια κλαμπς υπάρχουν πολλά. Ένα από αυτά θα μας πει και διάφορες πληροφορίες, είναι μέλος ένα από αυτά, ο κύριος Γιώργος Ψυχούλας, που τον έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Γεια σας, κύριε Ψυχούλα. Γεια σας, γεια σας. Για να πούμε για αυτά τα κλαμπς, γιατί ξέρεις όλοι δεν διαθέτουν 80.000 ευρώ ή 50 σίγουρα, ή 30. και πολύ περισσότερο τα 200.000 που άκουσα για το WRC το κανονικό. Απλώς για να νοικιάσεις το αυτοκίνητο, γιατί αυτό θέλει και υποστήριξη και μηχανικούς και πάνε στις 300 και. Αυτό είναι για έναν αγώνα, αλλά εκεί μιλάμε για ονειρικά ποσά, τα οποία εντάξει. Και το 80 όμως είναι τρομερό ποσό. Ναι, σίγουρα. Παρόλο που ο κύριος Αθανασούλας τουλάχιστον το 70% από ό,τι λένε οι πληροφορίες μας το βρήκε, το βοηθήσανε κάπως, αλλά και εκεί μπήκε πάλι βαθιά το χέρι στη τσέπη. Τώρα υπάρχουν και οι νέοι οι οποίοι έχουν διάφορα γρήγορα υποψιασμένα αυτοκίνητα, όπως το Σαξό, ναι, το Ραλί, τα Mazda, τα MX-5, και αυτού του χαρακτήρα διάφορα αυτοκίνητα. Δεν ξέρω αν έχετε και Πούντο και διάφορα, θα μας πείτε. Από όλες τις κατηγορίες. Και Porsche υπάρχουν. Και Porsche. Και Ferrari, βεβαίως, ναι. Ναι, λοιπόν, τι κάνετε εσείς και δεν ξοδεύετε λεφτά και παρόλα αυτά έχετε την αίσθηση του αγωνιζόμενου? Βεβαίως, εάν υπολογίσουμε ένα κόστος σε κάποιον αγώνα GTCC που γίνονται κεντρική Ελλάδα ή εδώ πέρα στη Βόρεια Ελλάδα ATTC. Επειδή αυτά που μου λέτε, τα ακρονίμια έτσι μου ακούγονται ελαφρώς. Είναι αγώνες, είναι για χομπίστες Βορείου και Κεντρική Ελλάδα. Καθαρά και μόνο, δεν υπάρχει κάποια διάκριση περαιτέρω. Είναι απλά συναγωνισμός μεταξύ ανθρώπων που αγαπάνε αυτό που κάνουν, το άθλημά τους. Τι είναι αυτό το άθλημα? Από ό,τι ξέρω δεν έχει προσπεράσεις και όλα αυτά. Όχι, είναι καθαρά χρονομετρημένα. Ένας τρέχει χρονομετρημένα σε διάφορες πίστες, όπως είναι το Ρίσιο, τις Σέρες, Μέγαρα κάτω στην Αθήνα. Καλά, το Ρίσιο και τα Μέγαρα είναι, τις βαφτίζουμε πίστες αυτοκινήτων από ανάγκη, λήψη άλλων. Εντάξει, καλά που υπάρχουν και αυτές. Και βέβαια οι Σέρες, οι οποίοι είναι πραγματικά μια πολύ καλή πίστα. Είναι F3 πρότυπα, η μοναδική στα Βαλκάνια. Για πες μου τώρα τι κάνετε, πώς μαζεύεστε, πού πάτε και πώς περνάτε εκεί? Υπάρχει το mycarclub.gr, είναι αν έχουν πετύχει. Και άλλοι δεν υπάρχουν, μόνο εσείς είστε? Όχι, είμαστε πάρα πολλοί, είναι και άλλα κλαμπ. Ενδεικτικά να αναφέρω το trackspecial.gr, κάποιο trackmiata.gr, το prcclub.gr και το 106sportclub.gr. Όλα αυτά τα .gr δείχνουν ότι εσείς δραστηριοποιείστε, ενημερώνεστε, συμμετέχετε και έρχεται σε επαφή μέσα από το ίντερνετ. Μια καινούρια. Θα είστε νέα άτομα. Οι ηλικίες είναι από 18 έως έχουμε και άτομα 60 χρονών μέσα. Σαν εμένα παλιμπεδίζουν. Όχι, εντάξει, απλά το αγαπάνε, βρίσκουν ελεύθερο χρόνο από τις δουλειές τους και έρχονται μαζί μας και παίρνουν μέρος. Ωραία. Γιατί γίνονται μέλη και τι κάνουν εκεί που πάτε?
Αυτή τη στιγμή είμαστε 1100 άτομα στο δικό μου προσωπικά το κλαμπ. Δικό σου, υπάρχει κλαμπ που είναι ατομικό, κάποιος που το είναι διοκτήτης? Όχι, απλά κάποιος που ξεκινάει site, και από εκεί και πέρα μετά παίρνει, ας πούμε, περαιτέρω... Ναι. 1.000 άτομα τα οποία είναι από τη Θεσσαλονίκη και την ευρύτερη περιοχή. Τα περισσότερα τα άτομα είναι από τη Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν άτομα αρκετά περισσότερα από 80, γύρω στα 80-100 άτομα υπάρχουν από Αθήνα. Αλλά τα περισσότερα άτομα είναι από Βόρεια και Κεντρική Ελλάδα. Δηλαδή... Άρα υπάρχει ενδιαφέρον. Γιατί υπάρχει ενδιαφέρον σίγουρα ενδιαφέρον και αρκετά μεγάλο κιόλας. Πηγαίνετε, νοικιάζετε την πίστα για αποκλειστική χρήση, ας πούμε? Όχι, διότι η πίστα για να νοικιαστεί για αποκλειστική χρήση έχει κάποιο έξοδο το οποίο δεν ξέρουμε αναλόγως από τις συμμετοχές εάν θα καλυφθεί. Από εκεί πέρα έχει κάποιες ελεύθερες προπονήσεις η πίστα, στις οποίες λαμβάνουμε μέρος. Το κόστος είναι για την ελεύθερη προπόνηση πλέον με το καινούργιο δημοκατάλογο των Σερών 70 ευρώ την ημέρα. Δεν είναι πολλά λεφτά, 70 ευρώ. Δεν είναι πολλά λεφτά και αναλογιστούμε και το γεγονός ότι τρέχεις με ασφάλεια. Ναι, μα γι' αυτό. Τρέχεις με πλήρη ασφάλεια. Ναι. Μπορείς να δοκιμάσεις ό,τι τρέλα σου έρχεται στο μυαλό. Ακριβώς, ναι. Και το μόνο που θα σου στοιχίζει, γιατί είναι τα λάστιχα και οι βενζίνες σου και οι 70 ευρώ συμμετοχή. Τα λάστιχα είναι φθηνό. Τα λάστιχα είναι από 400 ευρώ ξεκινάει ένα σετ. Εσείς βάζετε slick? Semi-slick, ναι. Semi-slick, full slick. Από 400 ευρώ με τα άλογα δεν θα μπορούσατε να κουνηθείτε με τόσα άλογα με full slick. Μόλις δεν στενόταν θα κολλούσαμε. Ακριβώς. Τα αυτοκίνητα που τρέχουν κατά κατηγορίες, φαντάζομαι, αναλόγως των κυβικών. Είναι, ναι, αναλόγως των κυβικών, αν υπάρχει υπερτροφοδότηση ή όχι. Δεν μου λέτε εσείς τι αυτοκίνητο δικάτε? Εγώ έχω ένα MX-5, εντάξει, είμαι στην κατηγορία των 1600 κυβικών. Σε πόσοι MX-5, σε ένα σε ρίχνουν και τα VTS και τα 106 εκείνα τα δηλητηριώδη, το τιμόνι είναι. Τι χρόνο κάνουν στις αίρες? Ένα ραλί, να μιλήσω για το ραλί. Ένα ραλί το οποίο είναι στημένο, ας πούμε, έχει κάποια ανάρτηση, έχει λάστιχα, έχει φρένα ενισχυμένα κτλ. Θα γυρίσει στο 1.37. 1.37? Ναι. Στις αίρες γυρίζει σε 1.37? Το ραλί, ναι, θα γυρίσει στο 1.37 σίγουρα. Με εντυπωσιάζει ο χρόνος. Μισό λεπτό να ακούσουμε ένα κομματάκι λίγο να το σκεφτώ και επανέρχομαι. μοναδικός στο είδος του, πλήρως οργανωμένος οικισμός στο τρίτο πόδι της Χαλκιδικής σε περιμένει. Αγόρασε το δικό σου σπίτι με τους πιο συμφέροντες οικονομικούς όρους, κατοικίες όλων των διαστάσεων για όλα τα Βαλάντια. Πρότυπος οικισμός Νηρέας στα νέα Ρόδα Χαλκιδικής. Είναι το όνειρο που θα ζεις για μια ζωή. Για μια ζωή. Πληροφορίες στα τηλέφωνα 2310 643 330 1 και 2 και 6982 788 0.